ένα τυροκομείο στην περιοχή, εδώ δίπλα, και συνεχίζουμε με εσάς. Εγώ σας ετοίμασα παραδοσιακή βασιλόπιτα, η οποία είναι μπροστά σας, με όλα τα σχετικά μέσα. Μπορείτε να ξεδιπλώσετε το δικό σας το φιλί, παραδείγματος χάρη. Για να φανεί κιόλας τι να έχει. φανεί. Ωραία. Αυτό το παίρνετε εσείς. Αυτό τι είναι? Αυτό είστε υπεύθυνοι όλη τη χρονιά να ταΐζετε όλο το κοπάδι. Το κοπάδι. Ναι. Να μαγειρεύω για να φάει το κοπάδι. Όλα τα σχετικά. Να μαζέψετε τα γόρτα, να τα ταΐσετε, να τα αρμέξετε. Γρηγόρη, δεν ξέρω αν είστε το κοπάδι μου. Τα υπόλοιπα, αν θέλετε, για τον Γρηγόρη τι να έχουμε. Είναι... Έχει και για σένα να ταΐζεις το κοπάδι. Είσαι πιο τυχερός ο Γρηγόρης. Γρηγόρη, είσαι πιο τυχερός. Τι είναι αυτό? Είναι υπεύθυνος για την καθαριότητα του σπιτιού. Είσαι υπεύθυνος για την καθαριότητα της ετρία. Τον κήπο κτλ. Έχει κι άλλο? Έχουμε ακόμη βγάλτε ένα, κανένα νομίζω. ακόμη. Ας ψάξουμε λίγο. Να το, Ναι, για βγάλτε το. Πάει στην Εύα ή να το χρεώσουμε στο Θέμη? Η Εύα, για την Εύα Ωραία. είναι αυτό. Είναι υπεύθυνη για όλα τα κοτόπουλα. Να ταΐζει τα κοτόπουλα, αυγουλάκια. Ναι, και να αρμέγει τις αγελάδες. Και να αρμέγει τις αγελάδες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τα αφήνω εδώ, θα τα πάρω στη συνέχεια. Να είστε καλά. Πάμε. Γεια σας και από μένα. Εγώ θέλω να σας πω για το σαραγλί που το κάνουν πολύ στη Χρυσαυγή. Είναι με φύλλο που πλάθεται. Πάντα κερνιέται στις γιορτές μετά από τους μεζέδες, βάζανε το σαραγλί. Είναι ο μπακαλιάρος με πατάτες που το μαγειρεύουν του Λαζάρου, το Σάββατο του Λαζάρου. Ναι. Είναι το κότσι, το χοιρινό και οι μπαμπάδες μου. Γλυκό. Είναι η αγαπημένη του μπαμπά μου, οι μπαμπάδες. Ναι. Να είστε καλά. Καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Καλώς σας βρήκαμε. Στέλνουμε χαιρετισμούς στο εξωτερικό και σε όλους στην Ελλάδα, συγγενείς και φίλους, σε όλους τους στην κόσμο. Να είστε Εγώ καλά. σας έκανα νηστίσιμα. Αυτά τα κάνουμε τη Μεγάλη Παρασκευή. Ο πεθερός μου ήταν παπάς. Τη Μεγάλη Παρασκευή σηκωνόταν ξημερώνοντας, η πεθερά μου τη νύχτα έπιανε το χυλό. Και το πρωί τα κάναμε και μετά πηγαίναμε στην εκκλησία. Και τρώγαμε και το Μεγάλο Σάββατο, γιατί δεν μαγειρεύαμε 2 μέρες. Τα κερνούσατε ή τα ευλογούσε και τα τρώγατε στο σπίτι? Στο σπίτι, δεν μαγειρεύαμε 2 μέρες. Ωραία. Αυτά είναι χωρίς λάδι και αυτά είναι και λάδι. Αυτά είναι με λάδι. Με σκόρδο και με λαδάκι και ούρδο τσιγαρισμένη. Ωραία. Να είστε καλά. Να ακούσω την άλλη κυρία. Καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Καλώς σας βρήκαμε. Εγώ είμαι νύφη στο χωριό. Ναι. Έχω κάνει τους κουραβιέδες, τους οποίους φέρνει η πεθερά στην ύφη όταν πρόκειται να ραβωνιαστούν με τον γαμπρό. Ναι. Και θα ήθελα να στείλω και τους χαιρετισμούς μου στους γονείς μου, στην Καβάλα και στις Σέρρες. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Να είστε καλά και εγώ ευχαριστώ. Καλώς ορίσατε στο χωριό μας. Καλώς σας βρήκαμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ωραία σας εκπομπή. Και εμείς ευχαριστούμε. Και στην Ερτρία, στα παιδιά όλα και σε εσάς προσωπικά. Ευχαριστούμε εγώ πάρα πολύ. Έχω κάνει πρασοτηρόπιτα και τυροπιτάκια. Και τυροπιτάκια. Ευχαριστώ να είστε πολύ. καλά και εγώ φιλάκια ευχαριστώ. στην κόρη μου. Καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Καλώς σας βρήκαμε. Χρόνια πολλά και σε εσάς. Εγώ έκανα κολοκυθόπιτα. Έκανα και ραβανί με Ινδοκάριδο. Με Ινδοκάριδο. Ναι. Στέλνω τα φιλιά μου στην αδερφή μου και την εύχομαι περαστικά. Όλα να πάνε καλά. Να είστε και καλά. στις φίλες μου όλες στη Θεσσαλονίκη. Έκανα κολοκυθόπιτα που την αγαπούν πάρα πολύ, αλλά τι να τις κάνω. Αλλά θα τη φάμε εμείς τώρα, κορίτσια. Είναι μακριά. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Γρηγόρη, όχι, δώστε το λίγο εκεί, θα το πάρετε αμέσως μετά. Είναι το ραβασάκι που μου δώσαν. Είναι ένα ερωτικό γράμμα, θα το διαβάσει ο κύριος στον αέρα. Εντάξει. Γεια σας, καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Είναι και τσολιάς, δεν γίνεται να τον αφήσουμε. Θέλω να χαιρετήσω όλους τους απανταχού χρυσαβιώτες. Το μικρόφωνο. Ναι. Το μικρόφωνο, έχετε δίκιο. Έγραψα ένα τραγουδάκι για τη Χρυσαυγή. Τραγουδάκι είναι τελικά. Τραγουδάκι. Τώρα το πούμε ύμνο, δεν ξέρω, δεν είναι ύμνος. Ωραία, πάμε. Η Χρυσαυγή είναι όμορφη και ξέρει να το δείχνει. Έχει παππούδες λεβεντιά και μπάμπες όλο χάρη. Έχει αντρόγυνα πολλά, γεμάτα περηφάνεια για τα παιδιά που πρόκοψαν σε όλη την οικουμένη. Στη Χρυσαυγή θα φτάσετε και μπείτε στην πλατεία, πλατάνια θα αντικρίσετε, γεμάτα ιστορία. Εκεί θα συναντήσετε τους νέους και τις νέες να κάνουν προγράμματα, να κάνουν φασαρία, να δώσουν πάλι στο χωριό μια νέα ευκαιρία. Γι' αυτό λοιπόν καλέσαμε σήμερα την Ερτρία να κάνει μια εκπομπή, να γράψει ιστορία. Αυτό ήταν. Μπράβο σας, να είστε καλά.
Στην Πάπο δίνω το μικρόφωνο, Εγώ έχω αυτό το ψωμί, το λέμε αρνόψωμα. Ναι. Το φτιάνουμε την Ανάσταση. Και το τρώμε το μεσημέρι, ο νοικοκύρης του σπιτιού, αυτός του σπάς πρώτα. Ναι. Και εδώ γράφτομαι, είναι και τα πρόβατα, αρνιά, κατσίκια, Χριστός Ανέστη. Μάλιστα. Αρνιά, κατσίκια, Χριστός Ανέστη. Το φτιάχνω, αρνόψωμα το λέμε, για τα αρνιά. Κρατάνε λαμπάδα. Στον πατέρα μου είχαμε πρόβατα. Τώρα εδώ θα στείλω τα χαιρετήματα στα Ζυστοχώρη, στο γιο μου, στην ύφη. Στο γιο μου, στην ύφη μου, στην γονέα μου και στη συμπιτέρα. Αφροδίτη Γκέκα. Γκέκα. Δεν είμαστε συγγενείς, εντάξει. Εδώ. Λοιπόν, καλωσορίσατε στο χωριό μας. Εγώ έκανα ψάρι γρυβάδι από τις Πρέσπες και τον κορμό. Πάρα πολύ ωραία. Εκεί, και στέλνω χαιρετισμούς στην Αμερική στα ξαδέρφια μου. Να είστε καλά. Η κυρία. Καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Καλώς σας βρήκαμε. Εγώ έκανα την μπουγάτσα που βγάζουμε το γαμπρό έξω από το σπίτι και τη σπάμε. Έκανα τον μπακλαβά που στέλνουμε στην ύφη η πεθερά, τις περδίκες. Δεν πιστεύω να παντρέψατε πρόσφατα κόρη. Όχι, δεν έχω γιους, έχω, αλλά ναι. Το κοκορέτσι από εκεί. Και θέλω να στείλω χαιρετίσματα στον αδερφό μου στην Αμερική, στην ύφη μου, στα νύψια μου, σε όλους τους απανταχού χρυσαυγιώτες και αυγερινιώτες, γιατί είμαι αυγερινιώτης, είμαστε όλες νύφες. Ωραία. Και στη θεία μου, στους θείους μου στον Καναδά, στο Βανκούβερ. Να είστε καλά. Εδώ η κυρία. Γεια σας και από μένα. Εγώ έκανα προσώπητα εδώ και ρεβανί παραδοσιακό. Και επίσης έχω και τα γιαπράκια εκεί πέρα που είναι με λάχανο τουρσί και ξερά μανιτάρια. Και τα συνηθίζουμε πριν το Πάσχα, στην νηστεία. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Καλώς ορίσατε στο χωριό μας. Εγώ έκανα μελόπιτα, έκανα καλαμκόπιτα και τρεχανόπιτα, παλιές πίτσες αυτές. Και χαιρετισμούς θέλω στην Αμερική, στην Αυστραλία τα αδέρφια μου και στη Σουηδία τους φίλους μας και την Ειρήνη. Να είστε καλά. Εδώ η άλλη κυρία. Γεια σας. Γεια σας. Καλώς ορίσατε στη Χρυσαυγή. Εγώ μαγείρεψα μανιτάρια με κρεμμύδια και πατάτες, που έχουμε πάρα πολλά μανιτάρια στην περιοχή μας. Αλλά πρέπει έχετε και τη μανιταρογιορτή μου είπανε νωρίτερα, ναι. Ναι, αλλά πρέπει να τα γνωρίζουν καλά ο κόσμος, γιατί εμείς είμαστε από τη φύση, εδώ η φύση δηλαδή, τα γνωρίζουμε. Τα ξέρετε. Ναι, είναι τα βασιλικά. Εγώ δεν θα τολμούσα να τα πάρω και να τα μαγειρέψω. Και τα καλογράκια. Να είστε καλά. Εδώ ποια κυρία είναι? Ναι, πείτε. Εγώ έφτιαξα το ροφτένιο, το οποίο το φτιάχνω με το πανηγύρι. Ναι. Προχθές που γιορτάζαμε, έκανα το ρισμιγκότα, το μπακλαβά, την πιτηρόπιτα. Αυτήν την πουγάτσα έκανε η συμπιθέρα μου. Αυτό τα τσιμπιστά τα έκανε η νύφη μου. Αυτό το έκανε η ανιψιά μου. Την πιτηρόπιτα αυτή τη φτιάχναμε. Στην ίδια κουζίνα μαγειρεύατε ή κάθε μία στην κουζίνα στο σπίτι μας. Την πίτα αυτή όμως τη φτιάχναμε εμείς την πιτηρόπιτα, όχι μόνο βασιλόπιτα. Την κάναμε και όταν αραβωνιάζαμε τα κορίτσια, την κάναμε την αραβώνα στο σπίτι ο παπάς. Μάλιστα. Και την έκοβε και την μέραζε στους υπόλοιπους και την υπόλοιπη την πέρανε μπρατήμι. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία. Εδώ η κυρία. Καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκαμε. Εγώ μαγείρεψα στη Φάδο αγριογούρουνο. Έχω και τις μπεκάτσες κοκκινιστές. Μεγαλούτσικες μπεκάτσες. Ναι, μεγαλούτσικες και την μπομπότα. Την μπομπότα. Και το χαλβάτο σιμιγδαλένιο. Μάλιστα. Να είστε καλά. Ποια, η κυρία? Καλώς ορίσατε στο χωριό μας. Καλώς σας βρήκαμε. Εγώ έφτιασα το ροφτένιο. Ροφτένιο. Έφτιασα τις λαγγίτες και μανιτάρια τηγανιτά. Τα μαζέψατε μόνοι σας? Ναι. Μπράβο. Και τα ζυματίζουμε και τα κάνουμε εμείς μόνες μας. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Να είστε καλά. Εδώ. Γεια σας. Σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου. Καλώς σας βρήκαμε. Ήθελα να σας πω ότι εδώ είναι το λάχανο με κρέας χοιρινό. Το έκανε η πεθερά μου αυτό. Γίνεται στους γάμους το χειμώνα και γίνεται και στις γιορτές. Και επίσης εδώ έκανα εγώ μία θρακιώτικη τυρόπιτα, γιατί κατάγομαι από τα πετρωτά της Ορεστιάδας και από την Κομοτηνή, και είμαι όμως 20 χρόνια νύφη εδώ στο χωριό, έχω ενσωματωθεί. Ήθελα να πω, όπως είδατε και εσείς, το χωριό είναι πανέμορφο, ο κόσμος είναι πάρα πολύ καλός. Πραγματικά θέλω να καλέσω όλους τους πατριώτες μου να έρθουν να το γνωρίσουν από κοντά. Πολλά φιλιά και χαιρετίσματα στους γονείς μου στη Στουτγκάρτη της Γερμανίας. Να είστε καλά.
Εδώ, η κυρία. Σας καλωσορίζω στην ωραία μας Χρυσαυγή, στο χωριό μας, με τους καλούς μας κατοίκους. Το μικρόφωνο δεν μάθατε να το κρατάτε. Στέλνω χαιρετίσματα στα παιδιά μου στην Αμερική, τα παιδιά μου στη Θεσσαλονίκη και όλους τους Χρυσαβιώτες να είναι γεροί, χαρούμενοι και πάλι τέτοια να κάνουν γλέντια και χορούς. Έχουμε πολύ καλή περιοχή, έχουμε πολύ καλό κόσμο και θέλουμε πάντα να μας επιζητήσετε. Εσείς τώρα μαγειρέψατε με την Εύα? Εγώ με την Εύα. Άτε, ωραία. Να είστε καλά. Τι θέλετε άλλο να πείτε? Ευχαριστούμε την Ερτρία που κάνει αυτά τα προγράμματα όλα και δίνει ζωή σε όλη την Ήπειθρο και μαθαίνουν όλα τα ήθη και έθιμα τα δικά μας. Να είστε καλά και εμείς ευχαριστούμε. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε εδώ πώς μαγειρεύτηκε. Τι είναι, αρνάκι? Αρνάκι με κρεμμύδια, έτσι. Αρνάκι με κρεμμύδια, σπανάκι και λάπατα.